αηδός καθόντα, μωρέ καθόντα, ναι. Αχ, ένας αηδός καθούντανε στον ήλιο και ο μπαμπάς μου θα νικήσει. Έχει αφήσει πολύ. Βλέπω μια πανοραμική άποψη. Πανοραμική. Ναι, φίλε Παναγιώτη, ναι. Αγωνίζονται. Νομίζω έριξε Ιακόπουλο. Και ο Γιώργος αγωνίζεται τρομερά από πίσω. Ναι, έχει δρώσει, κύριε. Του έχει γεμίσει τους καθρέφτες. Αλλά μπράβο με τις πάντες. Ο Κώστας, ο Γιώργος. Και έρχεται ο Σωτήρης από πίσω. Ο Σωτήρης πάει να ρίξει γύρω. Με τις πάντες. Νομίζω ότι θα είναι ο νικητής. Αν δεν μείνει από κινητήρα θα είναι ο νικητής. Η Αμαλία πάει σαν σταματημένη. Ποιος είναι αυτό? Με την ταχύτητα του φωταός έρχεται. Έχουμε βάλει την αργή κίνηση. Πιο αργή και από το replay. Και ναι, μπράβο Αμαλία. Το κοινό εξεσηκωθεί. Τα καλύτερα πλάνα. Η μόνη που προλαβαίνω. Και ναι. Κάνει μια δήλωση. Τον άφησα να κερδίσει. Γιατί όλο το χρόνο μου κλεγόταν. οδεύω για μεγαλύτερη κατηγορία. Κατηγορία πάνω από 80 κιλά. Εγώ παρέθηκα. Δεν έκανες.